Ολοκληρώνονται αυτές τις μέρες οι διαμορφώσεις των δαπέδων, των γηπέδων μπάσκετ και βόλεϊ με ειδικό τάπητα στο 7ο Δημοτικό Σχολείο, προσθέτοντας στις υποδομές του όχι μόνο τις προδιαγραφές ενός σύγχρονου εκπαιδευτηρίου, αλλά και χρώμα. Ενθουσιασμένα υποδέχθηκαν τα παιδιά τις αλλαγές αυτές που γίνονται, ενώ οι δύο γυμναστές του σχολείου, μιλώντας στη δημοτική τηλεόραση, μας είπαν ότι μπορούν τώρα να αναπτύξουν το πρόγραμμα του σχολικού αθλητισμού και βέβαια με τις προδιαγραφές που χρειάζονται ενός σύγχρονου γηπέδου. Πώς αξιοποιούνται τέτοιες εγκαταστάσεις στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα που εφαρμόζεται στα παιδιά? Πώς αξιοποιούνται? Με ποικίλους τρόπους. Μπορούμε να κάνουμε πολλά αθλήματα, μπάσκετ, βόλεϊ, χάντμπολ. Τα παιδιά βρίσκονται σε ένα ασφαλές πλέον περιβάλλον. Υπάρχει τάπητας ειδικός. Μπορούμε να κάνουμε πολλά αντικείμενα. Πώς ανταποκρίθηκαν καταρχήν τα παιδιά οι πρώτες τους εντυπώσεις μόλις είδαν να διαμορφώνουν? Είναι πάρα πολύ ικανοποιητικές, είναι πολύ χαρούμενα, αισθάνονται πλέον ότι το σχολείο τους είναι υπέροχο. Εντάξει, είναι πολύ καλά συναισθήματα. Τώρα μέσα στο πρόγραμμα και νέα πράγματα. Βεβαίως, που δεν μπορούσαμε μέχρι τώρα να δουλέψουμε, δεν υπήρχαν οι μπασκέτες, το φιλέ που θα μπει αργότερα. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε κανονικά τη δουλειά μας. Από εκεί και πέρα οργανώνονται με βάση τις υποδομές και ομάδες σχολικές, έτσι δεν είναι? Ναι, οι οποίες προπονούνται σε ένα χώρο ενδεδειγμένο. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι ήμασταν όλοι πολύ χαρούμενοι που φτιάχτηκε το σχολείο, αλλά εμάς των γυμναστών η αίθουσά μας είναι αυτή. Φωστά. Και αυτή δεν είχε φτιαχτεί ακόμα καλά. Τώρα πλέον τελειοποιείται. Μπορούμε και εμείς να κάνουμε πολύ πιο εύκολα τη δουλειά μας, γιατί όπως βλέπετε υπάρχουν δύο γυμναστές την ίδια στιγμή έξω. Και μας βολεύει πάρα πολύ να μπορέσουμε να προγραμματίσουμε τι θα κάνουμε για το υπόλοιπο της χρονιάς. Σίγουρα το δάπεδο το οποίο έχει μπει είναι πάρα πολύ καλό, γιατί είναι καλό και για την ασφάλεια των παιδιών. Δεν χτυπάνε τόσο εύκολα, δεν είναι ασφαλτός. Ακριβώς. Και σίγουρα ομορφαίνει και καλυτερεύει την δουλειά την οποία μπορούμε να κάνουμε με τα παιδιά. Σε σχέση με τις προδιαγραφές που πρέπει να έχουν τα γήπεδα, αυτό του βόλεϊ, του μπάσκετ κτλ., ανταποκρίνονται ακριβώς οι προδιαγραφές, είναι προσαρμοσμένα στο χώρο στον οποίο. Είμαστε πολύ κοντά στις προδιαγραφές. Χάνουμε κανένα μέτρο, ας πούμε, στα μπάσκετ και στα βόλεϊ, αλλά θεωρώ ότι σε αυτή την ηλικία δεν παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, όσο είναι να μάθουμε στα παιδιά τα βασικά του αθλήματος, είτε του βόλεϊ, του μπάσκετ, του χάντμπολ που μπορούμε να φτιάξουμε αργότερα. Αυτά χρειάζονται να μάθουν τα παιδιά. Τώρα, το αν χάνει ένα μέτρο δεξιά ή αριστερά, είναι το λιγότερο που μπορούμε να σκεφτούμε αυτή τη στιγμή. Αυτό που θέλω να σας ρωτήσω τώρα είναι ότι αυτές οι εγκαταστάσεις θέλουν και μια ασφάλεια για να συντηρηθούν. Έτσι, δεν είναι? Επειδή γνωρίζουμε ότι τα απογεύματα ίσως κάποιοι μπαίνουν και παίζουν, υπάρχουν τέτοιου είδους. Έχετε πάρει μέτρα για την προφύλαξη του από χώρου? Από ό,τι γνωρίζω, τα σχολεία κλειδώνονται. Οπότε δεν μπαίνει, δεν μπορεί να μπει οποιοδήποτε. Εμείς από την πλευρά μας θα το προσέξουμε όσο μπορούμε. Τώρα εξωσχολικοί απαγορεύεται, δεν μπαίνουν από όσο γνωρίζω. Άρα λοιπόν θα ενημερώσετε και τα παιδιά το πώς θα πρέπει να χρησιμοποιούν το χώρο τους ώστε να το συντηρήσουν. Έτσι, εννοείται, γιατί το δάπεδο αυτό θέλει να συντηρηθεί. Ναι, μεν έχει κάποιες προδιαγραφές για κάποια χρόνια, αλλά πρέπει να συντηρείται και από εμάς τους ίδιους. Αν εμείς τώρα αρχίσουμε και παίρνουμε μία πέτρα, το χαράζουμε ή βάλουμε ένα καρφί όπου θέλουμε εμείς ή οτιδήποτε, είναι σίγουρο ότι κάποια στιγμή θα χαλάσει. Τα παιδιά θα ενημερωθούν για το τι πρέπει να γίνει. Όσον αφορά για τα απογεύματα, θέλω να πιστεύω ότι αυτό που βλέπουν το πολύ ωραίο πράγμα δεν θα μπουν μέσα να το χαλάσουν. Να ρωτήσουμε, πάμε στα παιδιά. Να σας ρωτήσω, παιδιά, πώς σας φάνηκε που ολοκληρώνεται ο χώρος ο αθλητικός εδώ με το γήπεδο του μπάσκετ, με την υποδομή που μπήκε? Ωραία! Θα το προσέχετε όμως? Ναι! Ποιος παίζει μπάσκετ? Αρκετοί παίζετε μπάσκετ, Βόλεϊ? Από εκεί, έτσι. Θα μπείτε στην ομάδα? Απλά παίζουμε μερικές φορές. Για να έρθω από κοντά να μου πείτε, για πες. Απλά παίζουμε, είναι σαν χόμπι αυτό. Σαν χόμπι. Ναι. Αν όμως οργανωθεί μια ομάδα, ας πούμε, του 7ου Δημοτικού Σχολείου μπάσκετ. Σίγουρα. Σίγουρα, έτσι. Ναι. Εσείς ποιο άθλημα σας αρέσει? Ποδόσφαιρο. Οπότε είσαστε ακόμα εδώ, στο χώρο που είναι η άσφαλτος, έτσι. Ναι. Ποδοσφαιράκι. Αλλά παίζουμε και λίγο μπάσκετ. Παίζετε και λίγο μπάσκετ και λίγο βόλεϊ. Στεφάνια. Και μια μπάσκετ. Ναι. Στεφάνια, βέβαια. Στη γυμναστική εννοείται. Ναι. Στην ενόργανη γυμναστική σας αρέσει. Ναι. Μπράβο, παιδιά. Και χορεύουμε. Να είστε καλά, θα το προσέχετε, είπαμε, έτσι. Ναι. Καλό ρίζικο, να το χαίρεστε. Ναι.